καλημέρα σας. Σήμερα είναι η τρίτη διάσκεψη που κάνουμε με τα σχολεία, με χορηγό τη Vodafone. Αυτή τη στιγμή είσαστε συνδεδεμένοι με τα γραφεία της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος, όπου σήμερα θα κάνουμε μία ακόμα ημερίδα σε μαθητές. Έχετε επιλεγεί εσείς, οι οποίοι σήμερα θα παρακολουθήσετε τη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και τους αξιωματικούς της σε μια ημερίδα που θα αναφερθούμε για την ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο. Με απλά λόγια θα σας κάνουμε να μάθετε τι είναι το διαδίκτυο, πώς δουλεύει το διαδίκτυο και πάνω απ' όλα τις εμπειρίες μας, τις οποίες θα μοιραστούμε μαζί με εσάς, τα παιδιά, για να νιώσετε το τι περνάμε εμείς και το τι περνάνε οι συμμαθητές σας, οι φίλοι σας και οι άνθρωποι τους οποίους βέβαια δεν γνωρίζετε. Μέσα από αυτές τις ημερίδες θα κοιτάξουμε όσο μπορούμε πιο πολύ να σας δώσουμε τα φώτα μας και πάνω απ' όλα θα κοιτάξουμε να έρθετε πιο κοντά στο διαδίκτυο. Γιατί όπως όλοι θα μάθετε, το διαδίκτυο είναι φως, το διαδίκτυο είναι ό,τι καλύτερο έχουμε σήμερα και πάνω απ' όλα χωρίς το διαδίκτυο πλέον δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Όσο και αν ακούγεται μεγάλο και περίεργο αυτό που λέω, χωρίς το διαδίκτυο δεν μπορούν να γίνουν βασικές ενέργειες και λειτουργίες στη ζωή μας. Έτσι λοιπόν, εμείς η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, η Ελληνική Αστυνομία και η Vodafone, η οποία είναι η χορηγός αυτής της προσπάθειας, σήμερα θα σας δείξουμε ότι το διαδίκτυο είναι το φως, πώς θα κάνετε ασφαλή πλοήγηση και παράλληλα θα σας δείξουμε τρόπους με τους οποίους θα κάνετε την πλοήγηση που πρέπει, όταν πρέπει και όπως πρέπει. Με λίγα λόγια, θα έρθετε πιο κοντά στο ίντερνετ, θα το αγαπήσετε, γιατί θα πρέπει να είστε θωρακισμένοι από τους κινδύνους. Το διαδίκτυο είναι ό,τι καλύτερο, πλην όμως υπάρχουν και κίνδυνοι. Αυτούς λοιπόν τους κινδύνους, εμείς σήμερα θα τους πούμε, θα σας ενημερώσουμε για να ξέρετε όσο πιο καλά μπορείτε για να αντιμετωπίσετε το αύριο. Έτσι λοιπόν, αρχίζω με την ημερίδα μας, όπου εδώ θα δείτε μέσα από το διαδίκτυο οι ταχύτητες αυξάνονται συνεχώς, είναι ένας παγκόσμιος ιστός σαν μια κοινωνία. Με απλά λόγια, τι είναι το διαδίκτυο? Ίντερνετ, International Net, διεθνές δίκτυο. Είναι οι υπολογιστές συνδεδεμένοι ο ένας με τον άλλο. Θα φανταστείτε τους υπολογιστές από σπίτι σε σπίτι, από χωριό σε πόλη, από πόλη σε πρωτεύουσα και από πρωτεύουσα σε άλλα κράτη. Με λίγα λόγια, όλοι οι υπολογιστές οι οποίοι είναι συνδεδεμένοι μεταξύ τους, αυτοί αποτελούν ένα διεθνές δίκτυο, το λεγόμενο διαδίκτυο. Εκεί λοιπόν, μέσα από αυτό το διαδίκτυο, εμείς μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Όμως, θα πρέπει να προσέχουμε τι διαβάζουμε στο διαδίκτυο. Λέμε στη διαφάνειά μας που βλέπετε όλοι σας, ότι οι πληροφορίες δεν είναι πάντα έγκυρες. Τι λέμε με αυτό? Ότι μέσα στο διαδίκτυο μπορεί οποιοσδήποτε να γράψει ό,τι θέλει, όποτε το θέλει, χωρίς να πάρει από κανένα άδεια. Με λίγα λόγια, υπάρχει ελευθερία του λόγου. Όμως, κάποιοι από τους ανθρώπους αυτούς μπαίνουν μέσα στο ίντερνετ, γράφουν κάτι κακόβουλο. Έτσι λοιπόν, εάν εσύ διαβάσεις το κακόβουλο, θα πεις ότι εγώ το διάβασα στο ίντερνετ, αλλά δεν θα πεις από ποια πηγή το διάβασες. Όμως πρέπει να μάθεις